Αποκόρυφη Αγωνιστία, επεισόδιο 1928. Ω Θεέ μου, Στέφανη. Πάντα σε θαύμαζε γι' αυτό. Χρήσιμο. Για την οικογένεια που έχεις, για όλα. Αλλά τι κακό είναι αυτό. Πάντα... Τι κακό είναι αυτό. Πες κάτι άλλο, ενώστε. Θα γινόμουν σαν εσένα, μια ψυχρή και σκληρή. Πάντα με ζήλωτες εσείς. Εγώ, ζήλια από σένα, που σε παράτησε ο άντρας σου για μια μικρότερη που θα μπορούσε να είναι και η κόρη σου. Είσαι αξιολύπητη αυτό. Αξιολύπητη εγώ, αξιολύπητης εσύ. Σε λυπάμαι τόσο πολύ. Με λυπάσαι, θα σου δείξω εγώ λύπηση. Επεισόδιο 10.028. Πόσο σε λυπάμαι, Σάρη. Πάντα με ζήλωτες. Αυτή τη φορά, στο περιστατικό μου περιπέτεια θα κερδίσω και θα μου βοηθήσεις εσύ. Έτσι νομίζεις εσύ. Δικιά μου είναι η θέση! Παράτα με! Εγώ θα πάω στα αστέρι! Κάτσε εσύ! Κάτσε εσύ! Εγώ θα κάτσω! Πάσε με! Δεν αξίζει αστέρι, μόνο για δέντρο αξίζει να ξέρει! Μόνο για το χριστιανικό δέντρο!